Έχετε σταματήσει ποτέ να θαυμάσετε ένα ηλιοβασίλεμα και να αναρωτηθείτε πώς όλα αυτά ξεκίνησαν? Η απεραντοσύνη του σύμπαντος, τα αστέρια στο νυχτερινό ουρανό, το θαύμα της ζωής. Από πού προήλθαν όλα αυτά? Η Αγία Γραφή μας αποκαλύπτει μια εκπληκτική ιστορία για την αρχή όλων των πραγμάτων. Μια ιστορία δύναμης, σκοπού και θεϊκής αγάπης. Σήμερα θα εξερευνήσουμε μαζί πώς ο Θεός, στην άπειρη σοφία Του, δημιούργησε αυτόν τον υπέροχο κόσμο στον οποίο κατοικούμε. Ετοιμάστε την καρδιά σας για ένα ταξίδι ανακάλυψης που όχι μόνο θα διευρύνει την κατανόησή σας για τη δημιουργία, αλλά θα ενισχύσει και την πίστη σας στον δημιουργό όλων των πραγμάτων. Στην αρχή δεν υπήρχε τίποτα εκτός από τον Θεό. Ούτε αστέρια, ούτε πλανήτες, ούτε βουνά ή ωκεανοί. Μόνο η αιώνια παρουσία του Κυρίου. Μπορείτε να το φανταστείτε αυτό? Ένα απόλυτο κενό, εκτός από τη θεϊκή παρουσία. Είναι δύσκολο για τους πεπερασμένους μας νους να συλλάβουν μια τέτοια πραγματικότητα. Η Γένεση 1:1-2 μας λέει: «Στην αρχή δημιούργησε ο Θεός τον ουρανό και τη γη. Η γη ήταν άμορφη και έρημη και σκοτάδι καλύπτην την άβυσσο, αλλά το πνεύμα του Θεού επέφερε πάνω από το πρόσωπο των νερών». Αυτό το χωρίο μας αποκαλύπτει κάτι βαθύ. Πριν υπάρξει οτιδήποτε, ο Θεός ήταν ήδη εκεί, έτοιμος να δημιουργήσει. Και πώς δημιούργησε? Όχι με χέρια σαν τα δικά μας, ούτε με εργαλεία ή μηχανές. Ο Θεός απλώς μίλησε. Η δύναμή Του είναι τόσο μεγάλη, που ο λόγος Του αρκεί για να φέρει στην ύπαρξη αυτό που πριν δεν υπήρχε. Σκεφτείτε το για μια στιγμή. Ο λόγος του Θεού έχει τη δύναμη να δημιουργήσει κόσμους. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ γιατί ο Θεός αποφάσισε να δημιουργήσει το σύμπαν? Η Αγία Γραφή μας διδάσκει ότι όλη η δημιουργία έγινε για τη δόξα Του. Όπως λέει στην Αποκάλυψη 4:11, «Άξιος σοι, Κύριε και Θεέ ημών, να λάβεις την δόξαν και την τιμήν και την δύναμιν, διότι σοι έκτισας τα πάντα και δια του θελήματός σου υπήρξαν και εκτίστησαν». Αυτό μας οδηγεί σε μια σημαντική προβληματισμό. Αν όλα δημιουργήθηκαν για να δοξάζουν τον Θεό, ποιος είναι ο ρόλος μας σε αυτήν την ιστορία? Πώς μπορούμε στην καθημερινή μας ζωή να αντικατοπτρίζουμε τη δόξα αυτού του μεγαλοπρεπούς Θεού που μίλησε και έφερε το σύμπαν στην ύπαρξη? Την πρώτη μέρα ο Θεός προφώνησε: «Γεννηθεί το φως», και αμέσως εμφανίστηκε το φως που διαχωρίστηκε από το σκοτάδι. Ο Θεός ονόμασε το φως ημέρα και το σκοτάδι νύχτα. Μια απλή εντολή και η πρώτη θεμελιώδης διαίρεση του κόσμου μας ήρθε στην ύπαρξη. Όταν ξυπνάτε το πρωί και βλέπετε τις πρώτες ακτίνες του ήλιου να μπαίνουν από το παράθυρο, θυμηθείτε, αυτό το φως είναι ένα δώρο απευθείας από τα χέρια του Δημιουργού. Τη δεύτερη μέρα, ο Θεός δημιούργησε το στερέωμα, διαχωρίζοντας τα νερά που ήταν κάτω από το στερέωμα από τα νερά που ήταν πάνω από αυτό. Ονόμασε το στερέωμα ουρανό. Σκεφτείτε την τελευταία φορά που κοιτάξατε τον γαλανό ουρανό ή τα σύννεφα που επιπλέουν πάνω από το κεφάλι σας. Όλη αυτή η ομορφιά υπάρχει επειδή ο Θεός το σχεδίασε και διέταξε να είναι έτσι. Η τρίτη μέρα έφερε δύο μεγάλες δημιουργίες. Πρώτα, ο Θεός συνέγκεντρε τα νερά κάτω από τον ουρανό σε ένα μέρος, κάνοντας να εμφανιστεί η ξηρά, την οποία ονόμασε γη. Μετά διέταξε τη γη να βγάλει βλάστηση, φυτά που δίνουν σπόρους και δέντρα που κάνουν καρπούς. Κάθε λουλούδι που θαυμάζεται, κάθε φρούτο που γευόμαστε, κάθε αναπαυτική σκιά κάτω από ένα δέντρο, όλα είναι παραδείγματα της σχολαστικής φροντίδας του Θεού για τις λεπτομέρειες της δημιουργίας. Την τέταρτη μέρα, ο Θεός δημιούργησε τους φωστήρες στο στερέωμα. Τον ήλιο για να κυβερνά την ημέρα και τη σελήνη για να κυβερνά τη νύχτα, καθώς και τα αστέρια. Αυτά τα ουράνια σώματα δεν δημιουργήθηκαν μόνο για να φωτίζουν, αλλά και για να είναι σημεία, να ορίζουν εποχές, ημέρες και χρόνια. Έχετε σταματήσει ποτέ να θαυμάσετε έναν αστροφεγγαρό ουρανό μακριά από τη φωτορύπανση των πόλεων? Κάθε σημείο φωτός αντιπροσωπεύει μία επίδειξη της δύναμης και της μεγαλοπρέπειας του Θεού μας. Η πέμπτη μέρα ήταν αφιερωμένη στα υδρόβια πλάσματα και τα πουλιά. Ο Θεός διέταξε τα νερά να παράγουν άφθονα ζωντανά όντα και τα πουλιά να πετούν πάνω από τη γη, στο στερέωμα του ουρανού. Και ο Θεός τα ευλόγησε, λέγοντας: «Αναπαράγετε και πληθύνετε».
Η εντυπωσιακή ποικιλότητα της θαλάσσιας ζωής και των πτηνών δεν είναι αποτέλεσμα της τύχης, αλλά ενός σχολαστικού θεϊκού σχεδίου. Τέλος, την έκτη μέρα, ο Θεός δημιούργησε τα χερσαία ζώα και ως στέμμα της δημιουργίας έκανε τον άνθρωπο κατά εικόνα και ομοίωσή του. Αυτή είναι μία από τις πιο βαθιές πτυχές της ιστορίας της δημιουργίας. Ανάμεσα σε όλα τα υπέροχα πλάσματα που έφτιαξε ο Θεός, μόνο ο άνθρωπος φέρει την εικόνα του ίδιου του δημιουργού. Και ο Θεός μας έδωσε εξουσία πάνω σε όλα τα άλλα πλάσματα, μια ιερή ευθύνη να φροντίζουμε τη δημιουργία. Όταν ο Θεός δημιούργησε τον άνδρα και τη γυναίκα κατά εικόνα του, τους απένει με μια μοναδική αξιοπρέπεια και σκοπό μεταξύ όλων των πλασμάτων. Η Γένεση 1:28 καταγράφει τις πρώτες λέξεις του Θεού προς την ανθρωπότητα. «Αναπαράγετε και πληθύνετε, γεμίστε τη γη και κατακυριεύστε την, και έχετε εξουσία επί των ψαριών της θάλασσας, των πτηνών του ουρανού και πάντων των ζώων που κινούνται πάνω στη γη». Αυτή η πολιτιστική εντολή, όπως συχνά ονομάζεται, δεν ήταν μια πρόσκληση για ανεύθυνη εκμετάλλευση, αλλά μια ιερή ανάθεση να είμαστε διαχειριστές της δημιουργίας του Θεού. Σκεφτείτε το. Ο δημιουργός του σύμπαντος εμπιστεύτηκε σε εμάς τη φροντίδα του αριστούργημά του. Τι εξαιρετική ευθύνη! Το να είμαστε δημιουργημένοι κατ' εικόνα του Θεού σημαίνει ότι λάβαμε χαρακτηριστικά που αντανακλούν το θεϊκό χαρακτήρα, δημιουργικότητα, λογικότητα, ικανότητα να αγαπάμε, ελεύθερη βούληση. Πώς χρησιμοποιείτε αυτά τα θεϊκά δώρα? Οι καθημερινές σας επιλογές τιμούν τον Θεό που σας διαμόρφωσε με τόση φροντίδα και σκοπό. Η Αγία Γραφή μας διδάσκει επίσης ότι δημιουργηθήκαμε για να έχουμε κοινωνία με τον Θεό. Στον κήπο της Εδέμ, ο Αδάμ και η Εύα περπατούσαν και συνομιλούσαν με τον Κύριο στη δροσιά της ημέρας. Αυτή η στενή σχέση ήταν το αρχικό σχέδιο του Θεού, να ζούμε σε τέλεια αρμονία με τη δημιουργία Του. Αν και η αμαρτία διέκοψε αυτή την τέλεια κοινωνία, η επιθυμία του Θεού για σχέση μαζί μας δεν άλλαξε ποτέ. Τέλος, δημιουργηθήκαμε για να δοξάζουμε τον Θεό σε ό,τι κάνουμε. Όπως έγραψε ο Παύλος στην 1 Κορινθίους 10:31, επομένως, είτε τρώτε, είτε πίνετε, είτε κάνετε οτιδήποτε άλλο, κάντε τα όλα για τη δόξα του Θεού. Κάθε πράξη μας, κάθε λέξη, κάθε σκέψη μπορεί να είναι μια μορφή λατρείας προς τον Δημιουργό. Τι υπέροχο είναι να σκεφτόμαστε ότι η καθημερινή μας ζωή μπορεί να αντανακλά τη δόξα εκείνου που μίλησε και έφερε στην ύπαρξη όλα τα πράγματα. Αφού ολοκλήρωσε το έργο της δημιουργίας σε 6 ημέρες, ο Θεός έκανε κάτι αξιοσημείωτο την 7η ημέρα, ανεπαύθη. Η Γένεση 2:2-3 μας λέει «Και την ημέραν την 7ην ετελείωσεν ο Θεός το έργον αυτού, ο επίησε, και κατέπαυσεν την ημέραν την 7ην από παντός του έργου αυτού, ο επίησε. Και ευλόγησεν ο Θεός την ημέραν την 7ην, και υγείασεν αυτήν διότι εν αυτή κατέπαυσεν από παντός του έργου αυτού, ο επίησεν ο Θεός να γεννηθεί». Είναι σημαντικό να κατανοήσουμε ότι ο Θεός δεν ανεπαύτηκε επειδή εξαντλήθηκε ή κουράστηκε. Όπως λέει το Ισαΐας 40:28, «Δεν εξεύρεις ή δεν ήκουσας, ότι ο Θεός ο αιώνιος, ο Κύριος, ο κτίσας τα πέρατα της γης, δεν κοπιάζει ουδέ ασθενή». Η ανάπαυση του Θεού ήταν στην πραγματικότητα μια παύση για να θαυμάσει και να ευχαριστηθεί τη δημιουργία Του. Αυτό το θεϊκό πρότυπο εργασίας και ανάπαυσης καθιέρωσε έναν ιερό ρυθμό για την ανθρώπινη ζωή. Όταν τηρούμε το Σάββατο ή μια ημέρα εβδομαδιαίας ανάπαυσης, δεν ακολουθούμε απλώς έναν κανόνα, αλλά συμμετέχουμε σε ένα μοτίβο που καθιέρωσε ο ίδιος ο Δημιουργός. Είναι μια τακτική υπενθύμηση ότι δεν ορίζουμε μόνο από την εργασία ή την παραγωγικότητά μας. Η σαββατιανή ανάπαυση μας προσκαλεί να σταματήσουμε, να συλλογιστούμε, να ευχαριστήσουμε και να λατρέψουμε. Σε έναν κόσμο που εκτιμά συνεχώς την παραγωγικότητα και την αδιάκοπη κίνηση, η θεϊκή πρόσκληση στην ανάπαυση είναι επαναστατική. Είναι μια μαρτυρία ότι εμπιστευόμαστε την προνοητική φροντίδα του Θεού, αναγνωρίζοντας ότι ο κόσμος δεν εξαρτάται αποκλειστικά από τις προσπάθειές μας. Έχετε επιτρέψει στον εαυτό σας αυτόν τον ιερό ρυθμό εργασίας και ανάπαυσης? Ή ζείτε σε έναν συνεχή κύκλο δραστηριότητας, χάνοντας την ευκαιρία να συλλογιστείτε και να ευχαριστήσετε για τα θαύματα της δημιουργίας του Θεού? Όταν ο Θεός ολοκλήρωσε το δημιουργικό του έργο,
δήλωσε ότι όλα όσα είχε κάνει ήταν καλά λίαν. Γένεση 1:31. Φανταστείτε έναν κόσμο σε τέλεια αρμονία, χωρίς πόνο, χωρίς σύγκρουση, χωρίς ασθένεια, χωρίς θάνατο. Αυτό ήταν το αρχικό σχέδιο του Θεού για τη δημιουργία, μια τέλεια αντανάκλαση της άπειρης καλοσύνης και σοφίας Του. Στον κήπο της Εδέμ, ο Αδάμ και η Εύα ζούσαν σε τέλεια κοινωνία με τον Θεό και σε αρμονία με όλη τη δημιουργία. Δεν ένιωθαν ντροπή, δεν γνώριζαν φόβο και απολάμβαναν μια οικία σχέση με τον δημιουργό τους. Το θεϊκό σχέδιο ήταν αυτή η τελειότητα να συνεχιστεί για πάντα. Ωστόσο, αν και η Αγία Γραφή δεν εξηγεί πλήρως γιατί ο Θεός επέτρεψε την πιθανότητα του κακού στην τέλεια δημιουργία Του, γνωρίζουμε ότι έδωσε στην ανθρωπότητα το πολύτιμο δώρο της ελεύθερης βούλησης. Η αληθινή αγάπη και η αληθινή λατρεία μπορούν να υπάρξουν μόνο όπου υπάρχει ελευθερία επιλογής. Όταν ο Αδάμ και η Εύα επέλεξαν να απειθήσουν τον Θεό, τρώγοντας τον απαγορευμένο καρπό, η αμαρτία εισήλθε στον κόσμο, διαφθείροντας την αρχική τελειότητα της δημιουργίας. Το Ρωμαίους 8:20-22 μας λέει ότι όλη η δημιουργία υποτάχθηκε στη ματαιότητα και στενάζει ως μέσο δίνων έως τώρα, λαχταρώντας την τελική λύτρωση. Αυτή η πραγματικότητα εξηγεί τον κόσμο στον οποίο ζούμε σήμερα. Έναν κόσμο εξαιρετικής ομορφιάς που ωστόσο φέρει τις ουλές της αμαρτίας και της πτώσης. Οι φυσικές καταστροφές, οι ασθένειες, ο θάνατος, τίποτα από αυτά δεν ήταν μέρος του αρχικού σχεδίου του Θεού. Είναι συνέπειες της εισόδου της αμαρτίας στον τέλειο κόσμο που δημιούργησε. Αλλά η ιστορία δεν τελειώνει εκεί. Από τη στιγμή της πτώσης, ο Θεός έθεσε σε κίνηση το σχέδιο της λυτρώσεώς Του. Στη Γένεση 3:15 ήδη υπόσχεται έναν σωτήρα που θα συνθλίψει την κεφαλή του όφεως. Αυτή είναι η πρώτη αναλαμπή του Ευαγγελίου στις Γραφές, η υπόσχεση ότι μια μέρα η δημιουργία θα αποκατασταθεί στην αρχική της δόξα. Παρόλο που η αρχική ομορφιά της δημιουργίας έχει λερωθεί από την αμαρτία, η δημιουργία εξακολουθεί να μιλά εύγλωτα για τον δημιουργό της. Όπως λέει το Ψαλμός 19:1, «Οι ουρανοί διηγούνται δόξαν Θεού και το στερέωμα απαγγέλει το έργο των χειρών Αυτού. Κάθε ανατολή ηλίου, κάθε μεγαλοπρεπές βουνό, κάθε νυφάδα χιονιού διηγείται την ιστορία του Θεού που τα σχεδίασε». Ο Παύλος γράφει στους Ρωμαίους 1:20 ότι οι αόρατες ιδιότητες του Θεού, η αιώνια δύναμή Του και η θεϊκή φύση Του γίνονται καθαρά αντιληπτές μέσω αυτών που έχουν δημιουργηθεί, ώστε οι άνθρωποι να είναι αναπολόγητοι. Η δημιουργία λειτουργεί ως μια συνεχής μαρτυρία της ύπαρξης και της δύναμης του Θεού, ακόμα και στην πτώση της κατάστασής της. Και όμως η δημιουργία δεν είναι ικανοποιημένη με την τρέχουσα κατάστασή της. Στο Ρωμαίους 8:19-22 ο Παύλος μας λέει ότι οι κτήσεις με ανυπομονησία προσδοκά την αποκάλυψη των ιών του Θεού, στην ελπίδα ότι και αυτή η κτήσεις θα ελευθερωθεί από τη δουλεία της φθοράς εις την ελευθερία της δόξης των τέκνων του Θεού. Αυτή είναι μια ισχυρή εικόνα. Όλη η δημιουργία, από τους μακρινούς γαλαξίες μέχρι το μικρότερο υποατομικό σωματίδιο, λαχταρά την τελική αποκατάσταση που θα έρθει όταν ο Χριστός επιστρέψει. Το λυτρωτικό έργο του Ιησού στο Σταυρό δεν ήταν μόνο για να σώσει ανθρώπινες ψυχές, αλλά να συμφιλιώσει τα πάντα με τον εαυτό Του, όπως διαβάζουμε στους Κολοσσαείς 1:20. Όταν παρατηρούμε την περιβαλλοντική υποβάθμιση, την εξαφάνιση ειδών, τις κλιματικές αλλαγές, μπορούμε να κατανοήσουμε πιο βαθιά το στεναγμό της δημιουργίας που περιγράφει ο Παύλος. Ως χριστιανοί, καλούμαστε όχι μόνο να περιμένουμε παθητικά την τελική λύτρωση, αλλά να ζούμε ως υπεύθυνοι οικονόμοι της δημιουργίας του Θεού στο παρόν. Η Αποκάλυψη 21:1-5 μας δίνει μια ματιά του μελλοντικού ένδοξου μέλλοντος που περιμένει τη δημιουργία νέους ουρανούς και νέα γη, όπου ο Θεός θα κατοικεί με τον λαό Του και δεν θα υπάρχει πλέον θάνατος, ούτε πένθος, ούτε πόνος. Ο Θεός που μίλησε και έφερε το σύμπαν στην ύπαρξη θα μιλήσει ξανά, λέγοντας «Ιδού και να πιο πάντα». Ενώ συλλογιζόμαστε την ιστορία της δημιουργίας, καλούμαστε να ανανεώσουμε το αίσθημα του δέους μας για τον παντοδύναμο Θεό που σχεδίασε κάθε λεπτομέρεια του σύμπαντος με σκοπό και αγάπη
Από το μικρότερο άτομο μέχρι τον τεράστιο γαλαξία, όλα κηρύττουν τη δόξα Του. Ως παιδιά αυτού του μεγαλοπρεπούς δημιουργού, ας ζούμε κάθε μέρα με ευγνωμοσύνη για τον κόσμο που έφτιαξε και με ευλάβεια για την κλίση που μας έδωσε να είμαστε πιστοί οικονόμοι της δημιουργίας Του. Ας αντανακλούμε στις ζωές μας την ομορφιά, τη τάξη και το σκοπό που ο Θεός ενσωμάτωσε σε όλα όσα δημιούργησε. Σας ευχαριστούμε που συνοδεύσατε αυτό το ταξίδι στις απαρχές του σύμπαντός μας, σύμφωνα με τις γραφές. Εάν αυτό το βίντεο αγγίξει την καρδιά σας ή φέρει μια νέα προοπτική για τη θεϊκή δημιουργία, μην ξεχάσετε να αφήσετε like και να εγγραφείτε στο κανάλι. Κάθε εγγραφή μας βοηθά να φέρουμε αυτές τις βιβλικές σκέψεις σε περισσότερους ανθρώπους, που ίσως αναζητούν να κατανοήσουν το σκοπό του Θεού για τη ζωή τους. Μοιραστείτε στα σχόλια πώς η ιστορία της δημιουργίας επηρεάζει την προσωπική σας πίστη και ποια πτυχή της φύσης μιλά περισσότερο στην καρδιά σας για τη μεγαλοπρέπεια του δημιουργού μας. Μέχρι το επόμενο βίντεο και ο Θεός να ευλογεί το ταξίδι σας.